Παίξε με τη βακούνα, βλέπουμε λιγάκι. Πρέπει να είναι πάνω από 11 κιλά για αυτό το ψάρι. Συγχαρητήρια τον Κλόρ. Παίξε λίγο για στη μανάκο μου. 12 με 14 όπως το έπαιζε εκεί μέσα. Φτιάχνουν τα μάτια. Λαμπόκι, Πώς το γύστε. Το πάτο, Ναι ρε μάλλον. Το φύγω λαμπόκι. Παίξε καλά να βλέπω λίγο. Το ψάρι. Ναι. Λία, θέλω διπλό τέτοιο. Διπλό τέτοιο. Διπλή φυλακή. Όχι, δεν χρειάζεται διπλή. Διπλή φυλακή είπα. Δεν ξέρω τι φυλακή. Να την έχεις τράκι. Και πάνε τι παίξει να. Παίξε λίγο το ψάρι να το βγάλουμε λιγάκι καλά. Μαλάκα τι ψάρι. 12 με 14. Βοήθα λίγο ρε Λία, άνοιξε, είναι βαρύ το ψάρι. Είναι βαρύ, άνοιξε τη φυλακή αγόρι μου. Παίξε λίγο. Είναι βαρύ το ψάρι. Πώς θα φεύγω να μου το πάνε. Άνοιξε τη φυλακή να το Σκάσου βγάλω. πως να μου φωνάζεις γαμώ τον αντιχριστός. Άνοιξε τη φυλακή μαλάκα. Το φωνάζει ρε Ζήλια. Άνοιξε την καλά. Το Χριστό του. Κυνήγεις δάσκαλο είπες. Τζικρίκι Φάραξε το ακούσει τα Γιάννα. Το βάλαμε και ανάποδο μαλάκα. Βάλει και την άλλη ο πάνω. Έτσι άμα. Δίπλα στην αυτή είναι έτσι, δεν είναι και την άλλη. Περίμενα λίγο. Γύρισα το. Γύρισα το. Γύρισε την. Χορουμπί θα σας δέσω που είσαι απόψε. Κράτα να σου βάλω φωτογραφία όπως είσαι. Κράτα να σου βάλω, σταμάνε, κράτα να σου βάλω βίντεο όπως είσαι. Άσε μου τώρα Βασίλη. Τώρα όπως είναι, σε βάλω βίντεο. Να το έχεις το χέρι λίγο κρατημένο. Δεν πρόκειται να το ξαναβάλω με εύκολα έτσι. Έλα. Κράτα το λίγο έτσι. Τα χέρια, τα μάτια. Αν μπορείς να το Χριστός. Μέσα. Θα το πιτσώνω εγώ κάτω πάλι το ψάρι. Θα το βάλω και κάτω. Θα φύγει. Μαλάκα, βουράει φυλακή, βλόκι ρε, έπισε τη φυλακή. Περίμενε Λιάκο, περίμενε. Βασίλη, δες το εσύ που ξέρεις. Μακριά του φακόρα. Είναι εντάξει φυλακή, ελέγξτε την. Κοίταξε φυλακή. Βάλει και την άλλη, εκεί δεξιά. Δεν κάνει αυτή ρε Λία, αυτή είναι για τον πούτσο. Πού στεκο τράιμπαλ. Μόλις το είδα το κάρφωσα, κραπ κατευθείαν φρένα. Αυτό το καλά με ρεύω μόλις έγινε. Πού να το βάλουμε αυτό Βασίλη τώρα το ψάρι. Να σου πω που το βάλεις στο ψάρι. Βάλω το μέσα στη τσέπη. Είσαι ωραίο ρε φίλε, κόλλα το. Παραδέχομαι. Αυτό έχει βγάλει ρε μουνί δίπλα από τα απόκεντρους. Κόβω βίντεο.